Να υπογραφεί από τον διοικητή της ΑΔΕ τις επόμενες ημέρες. Πολύ σωστό. Γιατί να πληρώνουμε όλοι εμείς οι φορολογούμενοι? Εγώ που είμαι συνταξιούχος δεν μπορώ να κρύψω ούτε δεκάρα. Πρόκειται για την εφαρμογή που μετατρέπει τους φορολογούμενους σε άτυπους φοροελεγκτές, αφού μέσα από την κάμερα του κινητού τους έχουν τη δυνατότητα να σκανάρουν την κάθε απόδειξη και να κάνουν καταγγελία αν διαπιστωθεί από το σύστημα ότι αυτή είναι πλαστή ή αν δεν έχουν διαβιβαστεί όλα τα φορολογικά στοιχεία στην ΑΔΕ. Νομίζω δεν θα το έκανα. Ίσως να μιλούσα στον ίδιο και να του πω, ξέρεις, διαπίστωσα αυτό, δες τι θα κάνεις. Να λοιπόν, που έστω και καθυστερημένα ήρθε η ώρα της επιβράβευσης για τους φορολογούμενους που καρφώνουν τους φοροφυγάδες. Το μπόνους θα είναι το δεκαπλάσιο της αξίας της κάθε συναλλαγής, με κατώτατο ποσό τα 100 ευρώ και ανώτατο τις 3.000 ευρώ. Αν η καταγγελία αφορά περισσότερα φορολογικά στοιχεία, το μπόνους υπολογίζεται επί του φορολογικού στοιχείου με τη μεγαλύτερη αξία. Είναι ένα κίνητρο. Ψώνεις από ένα επώνυμο μαγαζί 80 ευρώ και μου έδωσαν απόδειξη 5. Την αμοιβή θα λάβουν μόνο όσοι κάνουν επώνυμες καταγγελίες. Έτσι, χιλιάδες φορολογούμενοι που κατήγγειλαν ανωνύμως περιπτώσεις φοροδιαφυγής δεν θα επιβραβευτούν. Καταγγελία ποτέ μου άρεσε. Δεν άμεσα στον Έλληνα. Και αυτό που δεν κόβει απόδειξη, δεν το κόβει για να πλουτίσει. Δεν κόβει απλά για να επιβιώσει. Η χρηματική επιβράβευση απαλλάσσεται από κάθε φόρο ή κράτηση, ενώ είναι ανεκχώρητη και κατάσχετη στην περίπτωση που υπάρχουν οφειλές στο δημόσιο. Σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία της ΑΔΕ, οι καταγγελίες που έχουν ήδη γίνει είναι αξιοσημείωτες, αφού στο σύνολό τους ξεπέρασαν τις 165.000.